προστασίας του πολίτη. Η δική σας άποψη. Ναι, αν δεν θέλεις να δώσεις ένα πολιτικό συμβολισμό στον αντιεξουσιαστικό χώρο και γενικότερα στην αντικαπιταλιστική κατεύθυνση, νομίζω ότι είναι αυτονόητο ότι πρέπει να είσαι υπέρ της ανάκτησης των δημόσιων χώρων, της αξιοποίησης του κτηριακού αποθέματος για πολιτιστικούς και κοινωνικούς σκοπούς, όπως επίσης βέβαια αυτό το ζήτημα νομίζω ότι δεν μπορεί να συνδέεται με το ότι υπάρχει πράγματι ανάγκη για φροντίδα, για θέματα σύντησης, στέγασης, για τους άνεργους, τους άστεγους κτλ. Είναι δύο διαφορετικά θέματα. Νομίζω μόνο πολιτική σκοπιμότητα μπορεί να μπερδεύει αυτήν την τόσο καθαρή διαδικασία. Και έχετε το λόγο. Ας ξεκινήσουμε από εσάς. Είστε και κόμμα που μετέχει ως κυβερνητικός εταίρος. Αφού λοιπόν θέλουμε να εξηγιάνουμε το σύστημα, θα σας κάνει μια ερώτηση ένας άλλος πολίτης από άλλη πλευρά. Θέλετε να εξηγιάνετε το σύστημα, θέλετε να ελέγξετε την κατάσταση, θέλετε να αλλάξετε τα πράγματα έτσι όπως δουλεύει και το πολιτικό σύστημα και η κεντρική κρατική εξουσία. Γιατί η Δημοκρατική Αριστερά από την πλευρά της δεν διάλεξε, δεν επέλεξε να αναζητηθούν ευθύνες σε όσους διαχειρίστηκαν την υπόθεση? Να ψάξουμε να δούμε αν υπάρχει καμία ευθύνη. Ή βρέθηκαν με τα έρματα στοιχεία στα χέρια τους χωρίς να έχει γίνει τίποτα. Σε όσους. Είτε είναι υπουργοί, είτε σήμερα δεν είναι υπουργοί, είτε πέρασαν από υπουργοί ή οτιδήποτε άλλο. Και έχετε στοχοποιήσει μόνο τον κύριο Παπακοσταντίνου. Το λέω γιατί κατηγορείστε ότι το κάνετε γιατί θέλετε να υπερασπιστείτε την κυβερνητική πλειοψηφία, ενώ στην πραγματικότητα αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει ένα θέμα. Η εξηγίαση του πολιτικού συστήματος θα είναι μια μακρά διαδικασία. Να πω κάτι. Βεβαίως, η λίστα Λαγκάρτ θα είναι ένα μικρό λιθαράκι μπροστά στους βράχους που θα πέσουν τα επόμενα χρόνια. Ακούστε με. Η λίστα Λαγκάρτ έχει πολιτικά και οικονομικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, από τη μια πλευρά έχει τον τρόπο χειρισμού, να το πω έτσι, που εδώ παραδέχεται ο ίδιος ο Υπουργός ότι δεν ήταν ο καλύτερος και πιθανόν να υπάρχουν και στοιχείες και παράνομα στοιχεία. Έχει όμως και το ουσιαστικό ζήτημα ότι εδώ περνοδιαβαίνουν άνθρωποι με εκατομμύρια και δεν τους ελέγχει κανείς. Έχουμε ένα λεπτό. Αυτό είναι πολιτικό πρόβλημα των δυνάμεων που δεν τα έχουν ξεκαθαρίσει ακόμη αυτά τα θέματα. Ποιο, κύριε Παπαθανασίου? Τα ζητήματα που έχουν σχέση με το ότι δεν μπορώ να καταλάβω αν ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει μια αστυνομία πολύ πιο αυστηρή, η οποία να συλλαμβάνει κόσμο, να τον κρατάει χωρίς στοιχεία, ή έχει μια σταθερή θέση η οποία λέει ότι όλοι αυτοί οι χώροι, οι οποίοι ήταν χώροι που γίναν και υπήρχαν ενδείξεις παράνομων πράξεων, πρέπει να ανακτηθούν από την νομιμότητα. Αυτό όμως είναι πολιτικό πρόβλημα του ΣΥΡΙΖΑ, δεν απασχολεί την κοινωνία. Ας πάμε στο θέμα μας τώρα. Λοιπόν, λέω συγκεκριμένα για το ζήτημα. Με ρωτήσατε σε σχέση με τη θέση του κόμματός μου. Λοιπόν, διευκρινίζω. Εμείς έχουμε πει ότι όλα πρέπει να έρθουν στο φως. Θα είμαστε σε αυτή τη διαδικασία επισπεύδουσα δύναμη και δεν θα κουκουλώσουμε τίποτε. Θεωρούμε... Γιατί έχετε πρόβλημα να ερωτηθεί για τη διαδικασία και άλλος κόσμος? Ναι, λέμε ότι σε όλη αυτή τη διαδικασία πρέπει να γίνει με τρόπο που δεν θα ρίχνεις σκόνη στα πάντα, αλλά στη βάση των ενδείξεων θα υπάρχει η παραπομπή. Δεν πρέπει να μπερδεύουμε τις πολιτικές ευθύνες, οι οποίες υπάρχουν συγκεκριμένα στην κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, από τις ποινικές ευθύνες. Και επίσης θέλω να πω συγκεκριμένα ότι δημιουργώντας την προκαταρτική επιτροπή, ακόμη και ο ΣΥΡΙΖΑ για παράδειγμα λέει ότι αν προκύψουν θέματα και με άλλα άτομα θα επανέλθω. Αυτό εντάξει, λοιπόν, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ... γιατί λοιπόν βιάζονται και ο ΣΥΡΙΖΑ ή και άλλοι που ίσως κατηγορούν την Δημοκρατική Αριστερά ότι έπρεπε να μπει το σύνολο του πολιτικού κόσμου? Θα κάνουμε μια αίθουσα με παραπομπές χωρίς να υπάρξουν οι ενδείξεις? Θα φτάσουμε δηλαδή να ζητήσουμε παραπομπή και για το Στουρνάρα και για τον Πικραμένο, τον υπηρεσιακό πρωθυπουργό? Εν πάση περιπτώσει η διαδικασία είναι ανοιχτή, θα είναι μακρά, πρέπει να γίνεται στη βάση στοιχείων. Εμείς είπαμε οποιαδήποτε στοιχεία προκύψουν, ενδείξεις προκύψουν για οποιοδήποτε πολιτικό πρόσωπο, όσο ψηλά και να βρίσκεται, είναι σταθερή η θέση μας. Σε όλο αυτό το διάστημα δεν υποχωρήσαμε, πολλές αποκαλύψεις γίνανε και με δικές μας παρεμβάσεις. Θέλω να πω όμως κάτι, ότι κοιτάξτε, είναι απαραίτητο. Ακόμα και για τον κύριο Βενιζέλο αφορά αυτό που λέτε? Βεβαίως, όλα. Και τον Παπαθανασίου. Αυτό μπορεί να σημάνει όμως πτώση της κυβέρνησης.
κυβέρνηση ενδεχομένως. Ναι, κοιτά, αυτό ακριβώς. Έρχομαι στο θέμα. Η εξυγίανση ή θα ενταχθεί σε μια πολιτική σκοπιμότητα ή θα γίνει αυτή καθ' αυτή προς όφελος της δημοκρατίας. Γίνομαι συγκεκριμένος λοιπόν. Παρακαλώ. Όταν λέω πολιτική σκοπιμότητα, εννοώ και μια αντιπολιτευτική δύναμη η οποία θα επιλέξει το δρόμο της ευρύτερης πολιτικής πόλωσης στο όνομα της εξυγίανσης, προσπαθώντας να βάλει στο κάδρο, χωρίς τα απαραίτητα στοιχεία, προτρέχοντας δηλαδή και εκ προημίου, να βάλει στο κάδρο όσο το δυνατόν περισσότερα πρόσωπα για να εξυπηρετήσει την πολιτική σκοπιμότητα, την αποκόμιση πολιτικών ωφελών, αλλά αφορά και τις δυνάμεις οι οποίες συμμετείχαν στη διαχείριση τα προηγούμενα χρόνια και οι οποίες μπορεί να συμπεριφερθούν με μια λογική άμυνας και να αποτελέσουν, να επιχειρήσουν να βάλουν εμπόδια. Λοιπόν, και οι δύο πρακτικές δεν βοηθάνε στη λύση του προβλήματος. Με αυτή την έννοια, συνεχίζω, με αυτή την έννοια θα πρέπει να γίνει με σύνεση και αποφασιστικότητα η όλη διαδικασία, έτσι ώστε και να έχουμε καταπολέμηση της φοροδιαφυγής και τιμωρία οικονομική, εννοώ όλων αυτών που φοροδιαφύγαν, έτσι ώστε να επανέλθει η δικαιοσύνη, αλλά και να αξιοποιηθεί το νομικό οπλοστάσιο που δημιουργήθηκε με τον νόμο του Μαρτίου για να προχωρήσει, το παράνομο πολιτικό χρήμα. Αυτή τη στιγμή είναι στο στόχαστρο και ελέγχονται πολιτικά πρόσωπα. Αυτό πρέπει να προχωρήσει. Ο λαός δεν θέλει αίμα. Ο λαός θέλει να τιμωρηθούν τα πρόσωπα, να επανέλθουν τα λεφτά, να δημευθούν οι περιουσίες. Μάλιστα, σαφές. Σωστό αυτό. Απλώς έλεγα ότι παλιότερα η αριστερά, όλα τα τμήματα, όταν άνοιγε τις ιστορίες της κάθαρσης, της διαφάνειας κτλ. Και της καταπολέμησης της διαφθοράς, άκουγε από τα κυβερνητικά τότε κόμματα, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, πολλές φορές και μεταξύ τους υπήρχε αυτός ο διάλογος. Ότι ξέρεις, όταν ανοίγεις τέτοιο θέμα, κάνεις ποινικοποιείς την πολιτική ζωή. Τώρα, κάθε φορά που πάει να ανοίξει ένα θέμα, ακούγεται και από τμήμα της αριστεράς το ίδιο. Ότι δηλαδή, άμα ψάξουμε τον τάδε, υπάρχει θέμα. Άμα ψάξουμε τον Δίνα, υπάρχει θέμα. Γιατί να μην τους ψάξουμε όλους? Όλους πρέπει να τους ψάξουμε στη βάση ενδείξεων. Κακό είναι και η ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής και η υπερπολιτικοποίηση της ποινικής διαδικασίας. Με σταθερότητα, αρχές στη βάση στοιχείων. Και να πω κάτι εδώ. Κοιτάξτε, δείτε, υπάρχει μια εκτίμηση πολιτική που θα μπορούσε να γίνει και την οποία θεωρούμε λάθος. Η εκτίμηση αυτή θα ήταν ότι τα κόμματα που είχαν τη διαχείριση δεν μπορεί να είναι τώρα μέρος της λύσης. Ακούγεται εύκολο και απλοϊκό. Υπήρξαν εκλογές, υπάρχει ένας συσχετισμός. Αυτό που θέλουμε είναι με σύνομο τρόπο, με ανοιχτό δημοκρατικό τρόπο να προχωρήσει η διαδικασία χωρίς κουκούλωμα. Αν τα κόμματα αυτά δεν βρουν δυνάμεις, δεν βρουν εσωτερικά δηλαδή τις δυνάμεις τους να συμμετέχουν ενεργά σε αυτή τη διαδικασία, είναι άλλο πρόβλημα. Αυτό θα αντιμετωπιστεί τότε. Αυτό που πρέπει να θέλουμε όλοι είναι η εξυγίαση να γίνει με την υποστήριξη του συνόλου του πολιτικού συστήματος, με σύνομο δημοκρατικό τρόπο, χωρίς αποσταθεροποίηση.